εδώ είναι η Aprilia RSV4 1100 Factory, η ισχυρότερη superbike με πινακίδα που έχουμε δυναμομετρήσει στην ιστορία του περιοδικού. Πίσω μου είναι η πίστα των Μεγάρων και ο κύριος που βλέπετε είναι ο πρωταθλητής Superbike του 2018, Λευτέρης Πίπος. Φυσικά θα το χρειαστούμε σήμερα. Η RSV4 1100 Factory είναι η άμεση απάντηση της Aprilia στην Ducati Panigale V4S. Στα χαρτιά ο κινητήρας που έρχεται από το Tuono 1100 και μάλιστα έχει τον ίδιο κυβισμό των 1077 κυβικών. Όμως στην πράξη, ο κόφτης των στροφών της RSV4 1100 Factory είναι στις 13.600 στροφές αντί στις μόλις 12.500 του Tuono 1100. Έτσι από τους 157 ύπους του Tuono 1100 και τους 177 ύπους του RSV4 των 1000 κυβικών, αυτή η έκδοση του V4 κινητήρα της Aprilia έφτασε στους 199,4 πραγματικούς ύπους στον πίσω τροχό, χαρίζοντας στην RSV4 1100 Factory τον τίτλο της δυνατότερης μοτοσυκλέτας παραγωγής στο αρχείο δυναμομετρήσεων του Μοτό. Η νόμιμη εξάτμιση τιτανίου της Akrapovic, καθώς και οι ελαφρύτερες δαγκάνες στη λέμμα της Brembo και κάποια κομμάτια carbon στο fairing, μείωσαν το πραγματικό βάρος στα 206 κιλά αντί για τα 208 που ήταν RSV4 1000 Factory του 2018. 1100 κυβικά. Χρειαζόμαστε παραπάνω κυβικά, θέλουμε αυτή την επιπλέον ροπή μέσα στην πίστα ή σε τεντώνει. Θέλει φυσική κατάσταση, ποιο είναι το πλεονέκτημα, ποιο είναι το μειονέκτημα. Το πλεονέκτημα και το μειονέκτημα είναι για μένα ότι θα πρέπει να έχουμε λίγο μεγαλύτερες πίστες ώστε να το ευχαριστηθούμε ακόμα περισσότερο. Έτσι όπως το έχουν κάνει πλέον οι εταιρείες, έχουν ξεφύγει νομίζω τα άλογα, ας το πούμε. Είναι πάρα πολύ δυνατές οι μοτοσυκλέτες. Οπότε αυτές οι μοτοσυκλέτες αυξάνουν την υποδύναμη, έρχονται πιο γρήγορα, μάλλον κατεβάζεις πιο εύκολα χρόνο στην ευθεία, έτσι, αλλά έτσι, για ένα γύρο περίπου, έτσι. Στον δεύτερο γύρο, στον τρίτο. Αρχίζει και μαζεύει χιλιόμετρα μοτοσυκλέτα. Όταν μιλάμε τώρα για 200 ύπους, δηλαδή είμαστε 50 άλογα, ας το πούμε, από μια MotoGP μηχανή που είναι 260-250, είναι πάρα πολλά για τα δικά μας τα δεδομένα, πιστεύω. Είναι μια εύκολη μοτοσυκλέτα, δίνει μια άλλη λειτουργία το V4. Δεν είχα ξανακαβαλήσει V4. Ναι. Πώς σου φάνηκε, παρότι εσύ οδηγάς Yamaha που έχει crossplane στρόφαλο? Το καλό είναι αυτό ότι είχα οδηγήσει V2, μετά πήγα εν σειρά με τη Yamaha εδώ και 4 χρόνια τώρα και ήταν η πρώτη φορά που καβάλισα V4. Είναι μια ευχάριστη, σου δίνει μια ευχάριστη ροπή, ένα εύκολο ξεκόλλημα, δηλαδή από το 0 να αποκτήσεις κάποια μέτρα. Η χρυσή τομή ανάμεσα στη ροπή που έχουν τα V2, αυτό το απότομο. Το απότομα. Ναι, είναι κάπου στη μέση. Ναι, και στη δύναμη μετά ψηλά, δώσ' του απλά να απλώσει κι άλλο. Τα φτεράκια τα MotoGP σ' αρέσανε, έκανε διαφορά? Κοίτα, αν ρωτάς κάτι τέτοιο σε εμένα, για να καταλάβεις, είμαι ο πρώτος που έφτιαξα δικά μου φτεράκια εγώ, γιατί μ' αρέσουνε. Έτσι είναι, δηλαδή έτσι, για εμφάνιση. Δυστυχώς πρέπει να πάμε όπως πάνε όλα τα πράγματα στην Ελλάδα και γενικά. Δηλαδή είναι σαν να λέμε τώρα δεν έχω Facebook ή Instagram. Έτσι πλέον θα γίνουν και μοτοσυκλέτες. Δηλαδή Facebook, ναι. Χαλάμε τόσα λεφτά για τη βόλτα μας, για να ξεφύγουμε λίγο από την πίεση που έχουμε καθημερινά στις δουλειές μας, και είναι ένα πράγμα που ενθουσιαζόμαστε που το βλέπουμε στο MotoGP. Και είναι πολύ ωραίο το να μπορείς να το έχεις και εσύ. Να το έχεις και εσύ, έτσι. Δηλαδή κάτι πράγμα που βλέπεις στην τηλεόραση. Ναι, δεν είναι καλά αυτά να μου τα δείχνεις σε μένα. Σε βάζω σε έξοδα. Πειρασμούς. Από αναρτήσεις αυτό έχει συμβατικές, δεν έχει ηλεκτρονικές που έχουν συνήθως, που είναι καινούρια μόδα. Αλλά και εσείς από ό,τι ξέρω τρέχετε με συμβατικές, δεν επιτρέπεται λόγω κανονισμού. Πώς σου φάνηκαν σε αυτή τη μοτοσυκλέτα, ταιριάζει με το πλαίσιο, είναι σκληρές, είναι μαλακές? Εγώ δεν είχα καβαλήσει ξανά Απρίλια. Είναι και το πρώτο Απρίλια που καβαλάω. Πάντα πιστεύω ότι είναι μια μοτοσυκλέτα πολύ καλοστημένη, αυτά μας έχει δείξει όλα τα αποτελέσματα. Μια πολύ καλή δουλειά. Είναι λίγο απαιτητική σαν μοτοσυκλέτα, πιστεύω. Από θέμα κινητήρα από το θέμα λες ή από θέμα γενικό, ότι είναι ένα πάρα πολύ καλοστημένο μηχανάκι και για να το πας και εσύ πρέπει να έχεις στηθεί και εσύ καλά μαζί του. Θέλει να είσαι προπονημένος. Αυτό ακριβώς.
Αλλά είναι μια πολύ φιλική μοτοσυκλέτα για τα 200 άλογα που είναι. Τροχό έτσι, αυτό το μετρήσαμε 199 πραγματικά. Σκέψου, γι' αυτό το λέω ότι για μια μοτοσυκλέτα αυτή τη στιγμή όπως είναι, το να την πάρει κάποιος να πάει να κάνει ένα track day οτιδήποτε, είναι πάρα πολλά τα άλογα, αλλά δεν σε τρομάζει ώστε να πεις είναι πάρα πολλά τα άλογα, δεν θα πάω να το πάρω. Από ηλεκτρονικά πώς το είδες, έχουμε λάστιχα Super Corsa από την φορά, δεν είναι slick. Ναι, όχι, αλλά... ήταν από ηλεκτρονικά πάρα πολύ καλά στημένο, δεν τα καταλαβαίνεις. Δηλαδή έχουν εξελιχθεί νομίζω πάρα πολύ γενικά τα ηλεκτρονικά. Δεν καταλαβαίνεις traction, δεν καταλαβαίνεις δεν έρχονται απότομα, τίποτα, δηλαδή, δεν προσπαθούν να σου σώσουν την πλακία, είναι από πριν. Όχι, είναι πολύ φιλικό, δηλαδή, κοίτα, να τα λέμε και τα πράγματα τώρα όπως έχουν. Δηλαδή δεν γίνεται μια μοτοσυκλέτα με 200 ύπους να μην έχει τα αντίστοιχα ηλεκτρονικά. Είναι παρήγορο να συμφωνεί μαζί σου ένας πρωταθλητής στο Superbike. Όμως αυτό δεν σε βοηθάει να αντιθασέψεις πιο εύκολα τα 200 πραγματικά άλογα της RSV 4100 Factory. Ναι, τα κορυφαία ηλεκτρονικά, οι αγωνιστικές αναρτήσεις και αυτός ο υπέροχος V4 κινητήρας μας χάρισαν υπέροχες οδηγικές στιγμές μέσα και έξω από την πίστα των Μεγάρων. Απολαύσαμε κάθε ώρα, λεπτό και δευτερόλεπτο πάνω στη σέλα της. Ως εκεί όμως. Για να ιδρώσει το αυτί της RSV 4100 Factory πρέπει να κάτσει πάνω της ένας πρωταθλητής. Και αυτό ακριβώς κάναμε. Απολαύστε λοιπόν τον ήχο του Ιταλικού V4 όταν ο Λευτέρης Πίπος μαστιγώνει τα 200 άλογά του στην πίστα των Μεγάρων.